Επίσκεψη στο Φανάρι πραγματοποίησε σήμερα ο πρόεδρος της Διεύθυνσης Θρησκευτικών Υποθέσεων της Τουρκίας. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος, κατά τη συνάντησή τους, έθεσε για άλλη μια φορά το θέμα της επαναλειτουργίας της σχολής της Χάλκης. Η ανταποκρίτριά μας στη Κωνσταντινούπολη, Αριάννα Φερεντίνου, θα μας πει περισσότερα. Αριάννα. Γεια σας από την Κωνσταντινούπολη. Η επίσκεψη, λοιπόν, η πρώτη επίσημη επίσκεψη του διευθυντή, του προέδρου της Διεύθυνσης Θρησκευτικών Υποθέσεων της Τουρκίας, έληξε πριν από λίγη ώρα. Υπήρξε μια κοινή συνέντευξη τύπου και πρέπει να σας πω ότι ήταν πάνω από 100 Τούρκοι δημοσιογράφοι. Μερικά, μάλιστα, τηλεοπτικά κανάλια μετέδιδαν τη συνέντευξη τύπου ζωντανά. Οι δύο, λοιπόν, θρησκευτικοί ηγέτες πρόεδρεσαν σε σημαντικές δηλώσεις. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης είπε ότι η υποδομή όσον αφορά την επαναλειτουργία της σχολής της Χάλκης είναι έτοιμη. Όπως είπε, αναμένουμε την επίσημη τουρκικό κράτος, το οποίο προσεγγίζει θετικά το θέμα της Χάλκης, και εμείς είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε και αύριο τη σχολή, όπως είναι χαρακτηριστικά ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Επειδή από σε χάνουμε, Αριάννα, είναι λίγο κακή τηλεφωνική γραμμή. Ας ακούσουμε τις δηλώσεις του Προέδρου της Διεύθυνσης Θρησκευτικών Υποθέσεων της Τουρκίας. Ευχαριστούμε. Η πρόθεση της κυβέρνησης πιστεύω ότι είναι θετική ως προς το άνοιγμα της σχολής. Μας έδωσαν ελπίδες, αλλά μέχρι σήμερα δεν έγινε κάτι. Εμείς ελπίζουμε. Σας υπογραμμίζω ότι δεν αρμόζει σε αυτή τη χώρα όσοι θέλουν να γίνουν κληρικοί να σπουδάζουν στο εξωτερικό.